ξύπνησα. Έλα που δεν με γνώρισες, τίποτα δεν σου θύμισα. Τι κάνεις, έμαθα κολυμπάς μες στα χρέη. Πως εξεζουμίσουν δίχως έλεος οι Ευρωπαίοι. Εγώ μια χαρά μωρέ. Είπα να αφήσω λίγο το διάβασμα να κάτσω, να διευκρινίσω κάποια πράγματα, μα και να πω καινούρια και άλλα. Μωρέ αστήρευτε έμπνευσης στα διάλα. Πάντως Ελλάδα και δεν σου το λέω στα αστεία. Το άσμα σου ξεπέρασε κάθε μου προσδοκία. Χιλιάδες θεάσεις, φιλιά και αγκάλες, και δεκάδες φασιστοειδή να βγάζουν φουσκάλες. Όπως βλέπεις ο θρόνος του ταμπού σου σαπίζει. Το ιδεολόγημά σου αρχίζει να πλημμυρίζει. Έτσι επέτρεψέ μου να αφιερώσω στο πρόσωπό σου άλλη μια απεύθυνση από έναν εχθρό σου. Ελλάδα, συγγνώμη, δεν έχω αλλάξει γνώμη. Όσο υπάρχεις θα σε πολεμώ. Όσο θα μας σκοτώνεις και θα αποβλακώνεις, θα σε υπονομεύω όσο μπορώ. Που λες Ελλάδα, κανένας από το fan club σου δεν κατάλαβε τι εννοούσα για την αφεντιά σου. Πως είσαι έννοια υποκειμενική, νεφελώδης ό,τι να είναι, αέρινο ονειρική. Και αυτό θα έπρεπε να βαράει καμπανάκι σ' όλους τους βλάκες που σ' έχουν για Οδύσσα ή Θάκη. Μα πόσο ζώα είστε ρε, και βάζετε στον πυρήνα πολιτικής μια ενοιολογική κοπίνα. Ερμηνείες χιλιάδες ως εσπίδι ξοδείας, οριμότητα μηδέν και κρίσεις ξενοφοβίας. Τι περίεργο, κάθε πτυχή στον πατριωτισμό κολοτρίβεται με τη βλακεία ή το φασισμό. Τι κι αν τα έθνη είναι έννοια ψεύτικη και τεχνητή, πως δεν νοείται ομοιογένεια φιλετική. Τι κι αν άλλα μας λέει η επιστήμη ρημάδα, αυτοί στα τέτοια τους απλά γουστάρουν Ελλάδα. Ελλάδα, το νου σου στους βλάκες οπαδούς σου, δώσε τους τίποτα να ασχοληθούν. Μοιάζουν με στήρα ζόμπι, χρειάζονται ένα χόμπι. Τύφλα Ελλάδα τους ακολουθούν. Ποιος μην πεις το όνομά μου, κρύψα στοιχεία μου, το Facebook και τα σοβρακά μου. Αγαμώ το σου Ελλάδα, με τα φουσκώτα σου γυλιά. Αν με βρουν και με πιάσουν θα μου κλάσουν τα χέρια. Πόσα σχόλια, μηνύματα για αποκεφαλισμό, και ένας που λέγε πως θα με κάψει ζωντανό. Πάντως χάρηκα που είδα να χρησιμοποιούν ρήματα και ας αντικαθιστά η βία τα επιχειρήματα. Κοίτα τώρα το βάθος, τον παραλογισμό, αντιλαμβάνονται μόνο αντίστροφο φασισμό. Πως ο αγώνας ενάντια σε μίσος και αδικία αποτελεί πλήγμα κι όνειδος για τη δημοκρατία. Υποκρισία, διπλά στάνταρ και πόθος για να σαρκωθεί ο ιδεολογικός τους βόθρος. Μα έτσι είναι σε όλα τα πλάτη και μήκη. Κοιμάσαι πατριώτης, ξυπνάς το μεγαλύτερο καθήκη. Ελλάδα, συγγνώμη που έχω δική μου γνώμη. Μη με χτυπάς, άλλο σε κλιπαρώ. Βρίσκεται στο πλευρό σου τραμπουκικό στρατό σου. Πες μου τι θες Ελλάδα να τους πω. Μέσα στα άλλα τα ζωάδια σου είπαν κι αυτό, πως δεν σέβομαι την ιστορία και την περιφρονώ. Πως τολμώ να κριτικάρω την πατρίδα Αγία, όταν Ανδρούτσος πριν χρόνια μου χάρισε ελευθερία. Ειλικρινά το λέω, νιώθω πόνο σωματικό όταν τέτοια πράγματα χρειάζεται να εξηγώ. Κάθε χώρα στον κόσμο πάλεψε για ιδανικά, για αυτονομία, για ανεξάρτητα δεσμά. Και αυτή είναι διαφορά στο πολιτικό φάσμα που διακρίνει το περίεργο κομμουνιστικό πλάσμα. Δεν μας νοιάζει τι τυρί, δεν μας νοιάζει τι ψωμί, δεν μας νοιάζει η εθνικότητα του εκμεταλλευτή. Όσο υπάρχουν αφέντες που ρουθούν με μανία του μισθωτού εργαζόμενου την υπεραξία. Όσο καίγεται ο κόσμος, εσείς το χτενίζετε. Το κεφάλαιο σας πηδάει, μετανάστες να βρίζετε. Ελλάδα Αγία, με πλούσια ιστορία. Πες μου τι θέλεις πια να σεβαστώ. Μια αφηρημένη δόξα των οπαδών σου λόξα. Δείξε μου κάτι να ενδιαφερθώ. Και ένα άλλο τετριμένο, ο χαρακτηρισμός ότι εγώ είμαι ο φασίστας τραμπούκος και φουσκωτός που δεν δείχνω σεβασμό σ' ό,τι άλλοι λατρεύουν. Που χλεβάζω και βρίζω αυτά που κάποιοι πιστεύουν. Πρώτα απ' όλα δεν σου βάζω μαχαίρι στο λαιμό, ούτε επιβάλλω αυτό που θεωρώ σωστό. Είσαι ελεύθερος να έχεις όποια ιδέα της πλάκας. Είμαι ελεύθερος να λέω το λόγο που είσαι μαλάκας. Σε προσβάλλω, κρίμα, αυτά έχει ζωή. Συγκράτησε λιγάκι τη φλαγία και την οργή. Και εμένα με προσβάλλουν ο στρατός, η πατρίδα, οι τσιχλόφικες, ο πρετεντέρης και η επιτηρίδα. Όμως αυτή στην καραμέλα της γελίας βεντέτας. Σε λυπάμαι που διαθέτησα η γιούπα των έτας. Αλλά μάθη τι σημαίνουν οι λέξεις που γράφεις και μ'
γράφεις. Ελλάδα, οσία, λουσμένη στη βλακεία. Ό,τι απεχθάνεσαι είναι φασισμός. Την ιστορία βιάζεις και την παραχαράζεις. Τα πάνω κάτω φέρνει ο εθνικισμός. Και έτσι ήρθε η κρίση, κερδοφορία σε ευλογία. Όλοι ψάχνουν για νέα εθνική οικονομία. Συσπήρωση με όλη μας ύφρα για την Ελλάδα, που σημαίνει κάποιοι φράγκα κι όλοι οι άλλοι και άλλα. Θυμάσαι τι είπα πριν, πως στερείται νοήματος η αγαπημένη λέξη κάθε εθνικού βλήματος. Όλοι ανήκουμε σε μια κοινωνική τάξη. Κάποιος θα κερδίσει και κάποιος άλλος θα χάσει. Στην τελική κάθε ιδέα πρέπει να μπορεί να επιβιώνει κάθε τεστ που της βάζει λογική. Επικλήσεις εξουσίες, συναίσθημα κι ήθος είναι δικαιολογίες. Για να στηριχτεί ένας μύθος, μα χρειάζονται κι αυτά. Σε αυτό το σφαγείο, σε αυτό το σόβαρο φανές πολιτικών υπηαγωγείο του εθνικισμού κάθε γεύσης παραλλαγής. Και γι' αυτό θα παραμένουν οι κρετίνοι της γης. Ελλάδα, τρόποι σου, στην πλανερή μορφή σου, σε φτώχεια και εξαθλίωση οδηγείς. Υπόσχεσαι τα αστέρια, φέρνεις μόνο μιζέρια. Πρέπει η Ελλάδα να καταστραφείς. Αυτά είχα να πω. Φρικτά μου εθνίκια, σταματήστε τα παλιμπεδιστικά τα ηλίκια και βάλτε λίγο στην πρίζα ό,τι έχει απομείνει από τον εγκέφαλο που χαροπαλεύει στην αφθαλήνη. Ψάξτε τη ρίζα της κάθε ιδέας, θυμηθείτε, σας έχει γραμμένους ο Αχιλλέας. Μη λατρεύετε ανθρώπους λόγω γεωγραφίας, λόγω μιας αφηρημένης τεχνητής μαλακίας. Στις μέρες που χιλιάδες άνθρωποι υποφέρουν, αξιολογήστε ποια ιδανικά μας συμφέρουν. Κανείς δεν χόρτασε ποτέ διαβάζοντας Όμηρο, ξεκολλήστε από το γαμημένο εθνικό όνειρο. Η ιδεολογία πρέπει να πατά στην αλήθεια κι όχι σ' ονειρόξεις, παράδοση και συνήθεια. Εδώ παίζω όλα, αυτή είναι η πρώτη είδηση. Η ευθύνη ας βαραίνει καθενός τη συνείδηση.